Το μαγευτικό Καρπενήσι είναι η πρωτεύουσα του νομού Ευρετανίας και βρίσκεται σε απόσταση 288 χιλιόμετρων από την Αθήνα και 311 από τη Θεσσαλονίκη. Είναι κτισμένο στους πρόποδες του όρου Στυμφριστού σε υψόμετρο 960 μέτρων μέσα σε ένα καταπράσινο δάσος από έλατα. Αποτελεί έναν από τους κυριότερους προορισμούς χειμερινών διακοπών της Ελλάδας και είναι ιδανική βάση για εξορμήσεις σε πανέμορφες τοποθεσίες. Το χιονοδρομικό κέντρο βρίσκεται σε απόσταση 12 χιλιόμετρων και παρέχει υψηλές υπηρεσίες για τους λάτρεις των χειμερινών σπορ και όχι μόνο. Η φιλοξενία των κατοίκων, τα τοπικά εδέσματα και τα παραδοσιακά προϊόντα θα ικανοποιήσουν και τον πιο απαιτητικό επισκέπτη. Ξεχωριστή θέση στην προτίμηση των επισκεπτών έχει κατακτήσει το ξενοδοχειακό συγκρότημά μας, χτισμένο σε ιδηλιακό τοπίο λίγα μόλις λεπτά από το κέντρο της πόλης του Καρπενησίου σε υψόμετρο 1.200 μέτρων με πανοραμική θέα. Το συγκρότημά μας είναι η ιδανική επιλογή για εσάς που αναζητάτε αξέχαστες διακοπές σε ένα ορεινό περιβάλλον και προσφέρει άνεση, πολυτέλεια, αμέτρητες δυνατότητες διασκέδασης και ζεστή φιλοξενία. Μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε πληθώρα δωματίων, στάνταρ ή deluxe και πολυτελείς σουίτες, καθώς επίσης και δωμάτια για άτομα με ειδικές ανάγκες. Το γυμναστήριο και οι αθλητικές εγκαταστάσεις θα σας κρατήσουν σε φόρμα, ενώ η καφετέρια, το μπαρ και ο κήπος θα σας διασκεδάσουν και θα σας χαλαρώσουν. Αν πάλι θέλετε να εξερευνήσετε την περιοχή, η άρτια οργανωμένη υπηρεσία εκδρομών θα σας δώσει την ευκαιρία να γνωρίσετε όμορφα τοπία, αλλά και τους φιλικούς κατοίκους της περιοχής. Παρ' όλα αυτά, για τους λάτρεις της τεχνολογίας, το ξενοδοχείο μας παρέχει ίντερνετ, δορυφορική τηλεόραση και DVD. Το χαμόγελο των ανθρώπων και η διακόσμηση δημιουργούν μια ξεκούραστη, φιλική ατμόσφαιρα και πολλές υποσχέσεις για φανταστική διαμονή.